Λουκάκου ρε βλάκα, ο Τούσης σε γαμά για πλάκα, τραβώντας σου τη βράκα και ο Άρχος σε γαμά για πλάκα. Έβγαλες το νταμπ με τον υπό τον παππού, που ακόμα και αυτός σε γαμάει που και που. Άρχο και τους κάντε ντου, τους ανώτα τα φυλάνε οι τσιγκάνοι, ενώ εσένα ο υπό και η γυναίκα του Μπαρβαγιάννη, ο τους νούμερο ένα ράπερ, εσύ τραγούδα σαν τάπερ. Λες για ναρκωτικά σε δυο μικρά παιδιά, γιατί αυτό είναι το κοινό σου ρε ράπερ μπαγλάμα. Τώρα που στάπα ελπίζω να βάλεις μυαλό και να ξανακάνεις τραγούδι με τον Νίκο το χοντρό, και μην τα ξαναβάλεις με το AK ρε γέρι. Ντου ρε ντου.